Ήθελα να μιλήσω για το accept, τον οργανισμό αυτό, ο οποίος σημαίνει acceptance, αποδοχή, σε όλα τα επίπεδα, ανθρώπων, αδυναμιών μας, οι οποίες τελικά είναι δυνάμεις, αποδοχή ο ένας του άλλου, της διαφορετικότητας μας. Και η αποδοχή είναι πάντα ενωτική, γιατί ο προορισμός μας δεν είναι να χωρίζουμε ή να ανακαλύπτουμε έννοιες οι οποίες να διαχωρίζουν τον ένα από τον άλλο, αλλά να ενώνουν τον ένα με τον άλλο. Οπότε δηλώνω ότι είμαι υπέρμαχος των εννοιών, των ιδεών και των σκοπών του accept στην Κύπρο μας. Αγάπη λοιπόν, ενωτικό πνεύμα, χαρά, αποδοχή. Και να συμβιώνουμε αρμονικά, αρμονική συμβίωση. Γεια σας, από την Αθήνα, είμαι Αλέξια. Ευχαριστώ.